Хочется родить вчерового столика, купальник, вот, пили будить, вот, пай, пай. Τώρα είμαστε δουλειά, η γυναίκα δυστυχώς ήταν έξω μεριά, μόνο η Γευγή έξω, τα παιδιά ήταν σχολείο και τον κλείτωσαμε τώρα, βοήθεια θέλουμε, τι να πούμε. Έτρεξα πως σκοτώθηκα με το αυτοκίνητο, γιατί τρόμαξα, είδα σχόνια και τέτοια, λέω τώρα τι να δω, τι... Φωνάσαι, δεν μου δώσεις τον άνθρωπο από την κεντρική πόρτα. Εσύ. Την κεντρική πόρτα. Αυτό είναι για... Τώρα κάνουμε και διαφήμιση του Λίλ. Μεγάλη ζημιά έχουμε στο χωριό μας. Πάρα πολλά σπίτια πεσμένα κάτω. Έχω πλακώσει και αυτοκίνητα πολλά. Είχαμε και ζημιά στο δημοτικό σχολείο και ευτυχώς γλιτώσαμε τα παιδιά, δεν θρυνήσαμε θύματα. Εκείνη την ώρα πρέπει να ήταν ή στο διάλειμμα ή και πρόβλημα τα έβγαλαν μέσα οι δασκάλοι. Δηλαδή ο διευθυντής και το όλο το. Μεγάλη, έκανε μεγάλη προσπάθεια και τα έβγαλαν τα παιδιά και χωρίς να έχουμε μεγαλύτερες απώλειες. Εγώ ήμουνα στο χωράφι και να δει πώς κουνιόταν όλα, σε έπαιρνε φόβος. Εγώ έχω 50 χρόνια εδώ. Τέτοιο κακό δεν είδα, πρώτη φορά. Μέσα στο σπίτι ήμασταν και δεν μπορούσαμε. Συγχωνόμαστε να βγούμε έξω και επισάμε κάτω. Τόσο πολύ σεισμό έκανε. Άντε να πας τώρα στα μέλια να κλωδέψεις και να γυρίσεις εδώ, να πάμε, πού να κάνεις μπάνιο και πού να πας να κοιμηθείς.
Πολύ όψο. Υπάρχουν ζημιές. Υπάρχουν ζημιές. Το λιγότερο 100% και σπίτια που 150 μπορώ να σου πω ότι θα είναι ακατάλληλα. Τι θα γίνουν με τα σπίτια αυτά που θα είναι ακατάλληλα και τι πρόκειται να μας στείλουν εδώ. Όσο για τις σκηνές δεν εξυπηρετιούμαστε, θα χρειαστούμε και τουαλέτες χημικές να υπάρχουν, γιατί ο κόσμος δεν ξέρει πού να πάει και τι να κάνει. Η θέρμανση είναι πρόβλημα να μας φέρουν τα κόντινα, γιατί δεν γίνεται εμείς τις σκηνές εδώ. Ήταν μια δύσκολη μέρα, μια πολύ δύσκολη μέρα και δύσκολη νύχτα στο βράδυ, γιατί τη βγάλαμε όπως βλέπετε στο γήπεδο. Εγώ είχα δύο μωρά παιδιά, είμαι η γιαγιά, που το ένα ήταν 2 χρονών και το άλλο 3, και βγήκα στην πλατεία. Τέτοιο πράγμα δεν το έζησα ποτέ, είμαι 61 χρονών, δεν το έχω ζήσει ποτέ στη ζωή μου. Και ακόμα και ψες τη νύχτα, όλη νύχτα κουνούσε, όλη νύχτα. Πάθαμε μεγάλη ζημιά στο σπίτι μας, όχι μόνο εμείς και όλο το χωριό, και είμαστε σε μεγάλη απόγνωση. Κοιμηθήκαμε άσχημα. Ήταν πάρα πολύ κρύο, πάρα πολύ κρύο. Ό,τι μπορούσαμε να πάρουμε από τα σπίτια μας, παίρναμε και φύγαμε γρήγορα, γιατί δεν μας επιτρέπανε για να μπούμε μέσα με τίποτα. Και ήταν δύσκολη βραδιά πολύ. Μιλάμε όλη νύχτα, κουνούσε. Όλη νύχτα, κουνούσε, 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 όλη νύχτα. Στα αυτοκίνητα, άλλοι στα αυτοκίνητα, άλλοι στα αντίσκηνα, και οι υπόλοιποι φύγαν, τα μωρά, τα παιδιά με τους παππούδες και με τις γιαγιάδες, βάλαν λεωφορεία και πήγαν σε ξενοδοχεία στα Τρίκαλα. Ειδικά 5 παραδέταρτο ήταν το πιο δυνατό, πάλι 5,1 θα έκανε. Αφού κάνει το 24ωρο, κάνει 20 μετασεισμούς, 30, 40, 50, πόσο κάνει, πόσο κάνει. Ξεκινάμε από 2 ρίχτερ που είναι... Όχι, είναι εντάξει. Είσαι στους καταλαβαίνεις, 1-2 ρίχτερ, και μετά πάμε στους 5 και χτες το μεσημέρι το μεγάλο αυτό. Όταν το ζεις αυτό το πράγμα, τότε καταλαβαίνεις τι σημαίνει σεισμός. Σε ένιωσα κάποιες ζαλάδες στην αρχή. Την αυλή έξω. Ότι ζαλίζουμε, και μετά μια άρπαξη σύζυγος, γιατί πήγα να πέσω και με σήκωσε. Και μετά τίποτα, πήγαμε να πάρουμε την πεθερά μου και αυτήν, γιατί είναι μεγάλη ηλικία. Και μετά έπεφτε το διπλάνο το σπίτι, έπεσε τελείως κάτω το διπλάνο το σπίτι από εμάς. Σαν χαρτί έπεσε κάτω. Σε 2 μέτρα. Τι, μιλάμε για και σκόνη, δεν έβλεπες μπροστά σου, ότι να πάρεις να αναπνεύσεις. Φύγαμε άλλοι πίσω, να μαζευτούμε πίσω.
Μην τα βγάζεις. Αυτό θες. Θα επιστρέψω κατά καιρία. Σας σταμάτα καλά. Μην το. Αυτό θα πρέπει αν του πόνοι ήταν μηχανική εδώ και ήρθαν το προεκύπωνο του. Δεν το υπάρχει. Κουζίνα, εδώ, μπάνιο, μέσα αυτό, όλα, χάντα. Όλα, χάλια. Κοίτα εδώ, κοίτα και εδώ. Και εδώ, σκισμένα, και εδώ. Έφυγε και μπρίζεις, όλα έφυγε. Εδώ, κοίτα, όλα έφυγαν, όλα. Όλα έφυγαν και εδώ. Σουφάδες, όλα. Όλα σκίσκαν, όλα. Αυτό το σπίτι τώρα έχει σκίσει εδώ παραπάνω, εδώ δηλαδή είτε μέσα είτε έξω θα πέσει ο τοίχος. Να και από εδώ να δεις λίγο και έχει ξεσφραγίσει όλο το... Η τοίχη δηλαδή και το ταβάνι έχουν χωριστεί όλα αυτά. Έχει σκιστεί στη μέση, το ίδιο πράγμα έχει σε όλα τα δωμάτια, μην μπουν και μέσα είναι επικίνδυνο. Ναι, επικίνδυνο. Κάνει κανένα διαράκι θα μας εφάψει. Το μείον θα δώσει κάνω σπίτι και με το προστρέβω βλέπω το διβάρι αυτό, το όχι το διβάρι αυτό είναι το ταβάνι. Βλέπω τα... Δεν είναι αστεία αυτό το πράγμα, δεν παίζουν τα πράγματα. Ξεκίνα την πρώτη αίθουσα, αυτή είναι εύκολη αίθουσα. Αυτή είναι εύκολη αίθουσα. Μπορείς την μύρση δεν πήγανε. Κουραστήκε μου και μια εβδομάδα έτσι ένα μπορώ και κάτι που δεν μπορώ να μην τα. Ποιο είναι Ένα-ένα και άμα είναι για σπίτια, για τα σπίτια που είναι κόσμος. 20 πυρουνάκια. 20 πυρουνάκια. Έλα. Έχουμε. Κάτσε. Δεν θα φτάσουμε. Γι' αυτό, όχι. Πάτε. Ορίστε.